Το σήμερα έλειωσε. Το σήμερα το ζήσα στο παράθυρο μπροστά. Το βλέμμα πιο νυφάλιο, πιο ελαφρύ το στήθος. Είμαι ήρεμη ξανά. Δεν ξέρω την αιτία. Ίσως κουράστηκε η ψυχή μου. Ίσως αυτό. Και το μολύβι που εξεγείρεται δεν θα το αγγίξω. Και στάθηκα έτσι, μέσα στην ομίχλη, απ' το καλό και απ' το κακό μακριά, χτυπώντας ήσυχα το τζάμι με το δάχτυλο, ίσα που ηχούσε. Ούτε καλύτερη ψυχή μου, ούτε χειρότερη από του κάθε διαβάτη. Να εκείνου. Σε μια λιμνούλα που σεντέφη βυθίζεται ο ορίζοντας. Ένα πουλί αιωρείται. Ένας αδέσποτος σκύλος περνά. Και το τραγούδι της ζητιάνας δάκρυα δεν θα μου φέρει. Λησμονιά. Είναι η καλύτερη τέχνη. Την έχω κιόλας κατακτήσει. Κάποιο αίσθημα μεγάλο έσβησε στην ψυχή μου σήμερα.